Των ίδρυσης αποχέτευσης, της οποίας είμαι πρόεδρος, ανταποκριθήκαμε με πολύ χαρά στην έκδηλη επιθυμία του Προέδρου και Δημάρχου σας να γίνει η ετήσια συνέλευση της ΔΕΙΑ στην πόλη της Χαλκίδας. Εμείς τιμούμε τις πόλεις που μας τιμούν με την λειτουργία το δικό τους ΔΕΙΑ. Η ΔΕΙΑ Χαλκίδας είναι από τις καλύτερες ΔΕΙΑ της χώρας. Έχει μία παράδοση και έχει ξαναγίνει συνέλευση εδώ πριν από 10 χρόνια πάλι. Οι συνελεύσεις μας δεν είναι καθόλου τυπικές. Σημειώνω ότι τον προηγούμενο χρόνο δεν έγινε συνέλευση ακριβώς λόγω των επανειλημμένων εκλογών και της αστάθειας που επικρατούσε στο πολιτικό σύστημα. Δεν επιθυμούσαμε να κάνουμε μία συνέλευση για τη συνέλευση, αλλά ερχόμαστε μετά από 1,5 και πλέον χρόνο να επαναλάβουμε τη συνέλευση και να συνεχίσουμε την καταστατική μας υποχρέωση εδώ στην Χαλκίδα μετά την προηγούμενη που έγινε στο Ρέθινο, που ήταν και εκλογοαπολογιστική. Η ΔΕΙΑ είναι ένα από τα σημαντικότερα εργαλεία για την προστασία του περιβάλλοντος στη χώρα μας. Ιδρύθηκαν το 1980 με τον νόμο το 1069, ακριβώς μετά τη διαπιστωμένη αδυναμία των Δήμων να διαχειριστούν το περιβάλλον, την ίδρυυση και την αποχέτευση κατά τρόπο αποτελεσματικό. Έχουν επιτελέσει το σκοπό τους με τρόπο αξιοσημείωτο. Έχουν υλοποιήσει έργα 14 δισεκατομμυρίων ευρώ όλα αυτά τα χρόνια. Και αν η χώρα μας υπερηφανεύεται τις γαλάζιες σημαίες της, αυτό είναι καρπός της προσπάθειας χιλιάδων ανθρώπων, ερετών και διοικητικών και εργατών που έχουν δουλέψει για τις ΔΕΙΑ της χώρας. Αυτή τη στιγμή είμαστε μια κρίσιμη καμπή. Κάποια στιγμή μας απείλησε ο κίνδυνος των ιδιωτικοποιήσεων. Προσπαθούμε δυστυχώς να κάνουμε στην πατρίδα μας αυτά που η Ευρώπη έχει απορρίψει τώρα και πολλές δεκαετίες. Αυτό το πείραμα στην Ευρώπη απότυχε. Και ελπίζω και εδώ να γίνει κατανοητό από όλους ότι η δημόσια διαχείριση του περιβάλλοντος, του νερού και των λιμάτων πρέπει να παραμείνει υπόθεση των ΔΕΙΑ και κανενός άλλου. Σε αυτό το σημείο συμπλέομαι και με την ΕΙΔΑΠ και με την ΕΙΑΤ. Είμαι χαρούμενος που στην πόλη σας και μαζί μας θα είναι οι πρόεδροι και των δύο μεγάλων αυτών οργανισμών, ούτως ώστε όλοι μαζί, εμείς που διαχειριζόμαστε το περιβάλλον της πατρίδος μας στους συγκεκριμένους τομείς, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και τις φωνές μας. Τα προβλήματα των ΔΕΙΑ είναι πολλά. Όμως, έχουμε λύσει και ακόμα περισσότερα. Αυτή τη στιγμή αυτό που πρέπει να αντιμετωπίσουμε είναι η υποστελέχωσή τους, γιατί απέρχεται το προσωπικό μας και δεν αναπληρούνται, και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, και αν δεν γίνει σύντομα, θα δημιουργηθεί ένα κενό το οποίο δεν μπορεί να συμπληρωθεί αργότερα. Επίσης, το άλλο μεγάλο θέμα είναι το ενεργειακό, η τιμολογιακή πολιτική, που θεωρώ ότι υπάρχει μια διαχρονική αδικία, και θέλω να πω ότι με τη σημερινή διοίκηση της ΔΕΗ, για πρώτη φορά μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένος από το επίπεδο και την ποιότητα των συζητήσεων που κάνουμε. Και γρήγορα θα έχουμε και εκεί αποτελέσματα. Είμαστε πρώτο πυλόν του νέου ΕΣΠΑ. Στο προηγούμενο ΕΣΠΑ η ΔΕΙΑ απορρόφησαν περίπου 750 εκατομμύρια ευρώ σε έργα τελικού προϋπολογισμού, απολογισμού δηλαδή. Ο προϋπολογισμός ήταν πάνω από το 1 δις, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Εύχομαι να επαναληφθεί αυτό και στην τρέχουσα περίοδο, παρότι είναι δύσκολο, αφού πάρα πολλά έργα που δεν μπόρεσαν να γίνουν στην προηγούμενη μεταφέρονται, αφαιρώντας μας έτσι δυνατότητες να κάνουν ακόμα περισσότερα πράγματα. Η πατρίδα μας έχει πολιτισμό, έχει παράδοση, έχει ανθρώπους, αλλά πρέπει να προστατεύσει το περιβάλλον μας. Αυτή λοιπόν την υποχρέωση την αισθανόμαστε όλοι πολύ έντονα, δουλεύουμε για αυτήν, προσπαθούμε με ανθρώπους και με στελέχη τα οποία είναι υψηλού επίπεδου. Τα στελέχη των ΔΕΙΑ είναι πράγματι
πάνω από το μέσο επίπεδο του δημόσιου λειτουργού, διότι επιλέχθηκαν με αυστηρά κριτήρια, πληρώθηκαν με έναν τρόπο πάρα πολύ δίκαιο και πάνω από το μέσο όρο του υπόλοιπου δημόσιου τομέα και έχουν πλέον μια κεκτημένη εμπειρία και γνώση που δεν πρέπει να προπολίσουμε σε καμία περίπτωση. Εγώ λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, αγαπητέ συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πολύ. Ήδη η πρόγευση της φιλοξενίας σας είναι πάρα πολύ έντονη. Ελπίζω να φύγω με πλουσιότερη συμπεράσματα και όχι βαρύτερη σε κιλά, αν και δεν τα αποφύγω από ό,τι βλέπω. Και νομίζω ότι η Χαλκίδα αξίζει όχι μόνο μια συνέλευση, αξίζει της προσοχής μας, αφού είναι μια πόλη με τόση βαθιά ιστορία. Είμαι κι εγώ από έναν τόπο που καμαρώνω, γιατί υπάρχει αποτύπωμα χιλιάδων ετών, όπως και εδώ, και εμείς οι νεότεροι οφείλουμε την ιστορία μας να την προστατεύουμε με το καλό μας παράδειγμα και όχι να τη θυμόμαστε για να υπερασπιζόμαστε τη σημερινή μας αδυναμία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.